Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κοζονάκ. Είναι το τσουρέκι που φτιάχνουν στη Ρουμανία. Φανταστικό. Ανταγωνίζεται πάρα πολύ το τσουρέκι το ελληνικό. Έτσι έχει άλλη η εύση διαφορετική, βγάζει ρούμι. Έχει σοκολάτα μέσα, γίνεται φανταστικό. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω βήμα-βήμα τη συνταγή. Εδώ έχω 250 γραμμάρια ζάχαρη. Εδώ έχουμε 1200 γραμμάρια αλεύρι, δυνατό για τσουρέκι. Εντάξει, αυτά τα δύο τα υλικά σας τα δείχνω από την αρχή για να ξέρετε, γιατί τώρα θα πάρω λίγο από το καθένα για να μπορέσω να φτιάξω το προζυμάκι μου. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 200 γραμμάρια γάλα χλιαρό. Έτσι, όχι καυτό, χλιαρό. Θα πάρουμε από τα 250 γραμμάρια τη ζάχαρη μία κουταλιά. Θα βάλουμε 125 γραμμάρια νοπή μαγιά. Θα ανακατέψουμε να διαλυθεί η μαγιά με το γάλα μας και τη ζάχαρη. Και θα πάρουμε τώρα μέρος από το αλεύρι, από τα 1200 γραμμάρια, να φτιάξουμε ένα χυλό. Πιστεύω ότι 5 κουταλιές είναι πολύ καλές για να φτιάξουμε ένα ωραίο χυλό. Λοιπόν, βλέπετε, έχουμε φτιάξει ένα χυλό, τον οποίο τώρα θα τον αφήσουμε στην άκρη για να ενεργοποιηθεί. Το αφήνουμε στην άκρη, θα το ανακατέψουμε 2 ακόμα φορές, έτσι. Λοιπόν, εδώ τώρα θα βάλουμε την υπόλοιπη ζάχαρη, 120 γραμμάρια γιαούρτι, ...90 γραμμάρια μέλι, το ξύσμα από ένα πορτοκάλι ή αν έχετε έλαιο πορτοκαλιού είναι το ίδιο πράγμα. Θα πάρουμε, θέλουμε 8 αυγά, στα οποία θα πάρουμε το ασπράδι για άλυμα από τα 4 αυγά. Βάλαμε λοιπόν τους 4 κρόκους, θα βάλουμε τώρα και 4 ολόκληρα αυγά. Και τώρα θα περιμένουμε να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Λοιπόν, έχω ήδη ανακατέψει δεύτερη φορά το μείγμα. Πάμε για την τρίτη, βλέπετε έχει φουσκώσει, έχει γίνει φανταστικό. Οπότε ξέρουμε ότι έχουμε μια πολύ καλή μαγιά. 50 γραμμάρια ρούμι. Εάν βρείτε έλαιο είναι ακόμα καλύτερα. Το μείγμα που έχουμε φτιάξει με τα αυγά, τη ζάχαρη και τα υπόλοιπα. Θα ρίξουμε όλο το υπόλοιπο αλεύρι και θα ρίξουμε και μία τσιμπιά αλάτι. Όπως είναι θα το βάλουμε στο μίξερ και θα το χτυπήσουμε για 5 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Μετά από 5 λεπτά χτύπημα έχουμε μια πάρα πολύ σφιχτή ζύμη. Βλέπετε, είναι πολύ σφιχτή η ζύμη. Κοιτάξτε.
Λοιπόν, θα την αφήσετε τώρα όπως έχει, όπως την είδατε, γιατί δεν έχουμε βάλει ακόμα τη λιπαρή ουσία, έτσι. Θα μου το αφήσετε έτσι για 20 λεπτά. Έχω 250 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, το οποίο το έχω λιώσει, και μέχρι να ενεργοποιηθεί καλά η μαγιά θα το αφήσουμε να κρυώνει σιγά σιγά. Λοιπόν, εμείς τώρα τι θα κάνουμε, θα σκεπάσουμε με μία πετσετούλα. 20 λεπτά μετά έχουμε μία ζύμη η οποία, κοιτάξτε πως έχει μαλακώσει. Βλέπετε? Λοιπόν, θα κάνουμε μία τρυπούλα εδώ, θα βάλουμε βούτυρο, πάμε να βάλουμε και τις τελευταίες κουταλιές. Εδώ θα δυναμώσουμε λίγο την ταχύτητα. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη. Βλέπετε? Θα ξαναβάλουμε πάλι στον κάδο. Με ένα μαχαίρι θα χαράξω για να του δώσω βοήθεια βλέπετε. Και τώρα θα σκεπάσω και θα το αφήσω σε ζεστό μέρος να φουσκώσει μέχρι να ανέβει πάνω. Να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε. Λοιπόν, δεν σας λέω ώρα, θέλει τουλάχιστον μία ωρίτσα περίπου, όμως είναι ανάλογα τη δύναμη της μαγιάς, έτσι. Κανείς δεν μπορεί να σας πει ώρα στο πόσο και πότε μπορεί να φουσκώσει. Μπορεί να πάρει από 30 λεπτά έως 1,5 και 2 ώρες. Λοιπόν, θα το δείτε όμως ότι θα αρχίσει να φουσκώνει σταδιακά, έτσι. Εμένα έκανε 1 ώρα ακριβώς για να φουσκώσει. Κόψει 2, 4, 6, 8, 9 κομμάτια των 85 γραμμαρίων και ένα κομμάτι 125 γραμμάρια. Αυτό θα μπει στη μέση. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Ανοίγουμε. Βάζουμε σοκολάτα. Εντάξει, μην το παρακάνετε. Το κλείνουμε. Και το πρώτο μας μπαλάκι είναι έτοιμο. Πάμε στο δεύτερο. Βάζουμε σοκολάτα. Προσπαθούμε να το κλείνουμε καλά. Γέμισα τα 8 κομμάτια και το ένα μεγάλο. Θα τα βάλω μέσα σε ένα ταψί στο οποίο έχω βάλει λαδόκολλα. Θα πάρω το ένα το κομμάτι που έχω κρατήσει όπως σας είπα από πριν. Θα κόψω.
θα πάρω το ένα κομμάτι θα το περάσω από κάτω, θα το τραβήξω και θα το βάλω από την πίσω πλευρά. Το ίδιο θα κάνω και με το επόμενο. Θα σας κάνω ένα και έξω για να το δείτε και να το καταλάβετε πως γίνεται. Εντάξει, παίρνετε ένα κομμάτι, το ακουμπάτε πάνω, τραβάτε εδώ να πάει από την κάτω μεριά, ούτως ώστε να μπορέσει να κρατηθεί όταν θα φουσκώσει, και από εδώ θα κάνετε το ίδιο πράγμα. Τραβάτε και απλά ακουμπάτε από την κάτω μεριά. Εντάξει. Θα πάρετε το κομμάτι το μεγάλο, θα το βάλετε μέσα στη μέση, θα πιέσετε λιγάκι θα πιέσετε και τα άλλα τα κομμάτια λοιπόν, βλέπετε όπως είναι τώρα. Θα μπει στο φούρνο στους 40 βαθμούς για να μπορέσει να φουσκώσει. Πάμε να σας δείξω και μία κοτσίδα. Η ζύμη είναι πάρα πολύ εύπλαστη. Θα πάρουμε σοκολάτα. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω σοκολάτα γάλακτος. Μπορείτε να βάλετε ό,τι σοκολάτα θέλετε. Θα κλείσω εδώ. Δηλαδή θα εγκλωβίσω με λίγα λόγια τη σοκολάτα μέσα και μετά θα πάρω την άλλη την άκρη και θα κάνω αυτό το πράγμα. Γυρνάω από αυτή τη μεριά και είναι έτοιμο. Βάζουμε, θα πάρετε, βλέπετε, ξεκινάμε πάντα από τη μέση και προσπαθούμε η γραμμή που έχουμε κάνει να είναι από την κάτω μεριά. Εδώ κλείνετε με το χέρι σας, θα πάρετε την πλεξούδα και θα τη γυρίσετε ανάποδα και θα κάνετε το ίδιο πράγμα. Γυρνάμε, κόβουμε εδώ με το χέρι σας, κατεβάζετε από την κάτω μεριά, κόβουμε εδώ, κατεβάζουμε από την κάτω μεριά και είναι έτοιμο. Μην το βλέπετε έτσι, θα γίνει τεράστιο. Κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσω εγώ να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Θα τα αφήσετε τουλάχιστον μισή ώρα να ξεκουραστούν. Στο ασπράδι αυγού βάζουμε λίγο αλάτι, χτυπάμε με ένα πινελάκι. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι. Θα βάλουμε λίγη καστανή ζάχαρη και θα ψήσουμε τώρα για 30 λεπτά περίπου. Θα το δείτε, θα φουσκώσει κι άλλο, θα πάρει ένα ωραίο χρώμα. Είναι έτοιμα.
Κοιτάξτε. Είναι ένας αφρός. Να τα φτιάξετε. Σας τα συστήνω. Κοιτάξτε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, γιατί είναι δωρεάν. Τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolapsis.gr. Να έρθετε στην ομάδα μας, μια μεγάλη παρέα σας περιμένει, κοντά στα 300.000 μέλη είμαστε. Έτσι, και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.